Εγώ θα ανέβω πρώτος. Άσε με τα καθάρματα. Κάνε πιο πέρα, ρε παππού, θα χτυπήσει. Πάντα στην οικοδομή, μετά έριχνα. Μια τους, δεν θα ανέβω στη σφεντόνα. Θα τους κάνω λαμπόι. Πέρα να πάω πρώτος. Παππού, ρε. Όχου ρε φίλε, μας ζάλισες. Κάνεις την πάντα να να τελειώνουμε. Ταξί, αεροδρόμιο. Αεροδρόμιο. Έτσι γαμάει η Γερουσία. Ούτε μια βουλή δεν μπορείτε να ρίξετε. Τώρα θα δείτε. Παππού, να φύγω.